Αν κάποτε επιτρέψεις αυτά τα σύννεφα που μαζεύονται στη Δύση να εγκατασταθούν πάνω στην Ελλάδα, θα χάσουμε για πάντα την ευκαιρία να κάνουμε μόνοι μας ειρήνη και πόλεμο. Αυτά ήταν τα λόγια που βάζει ο Πολύβιος στον ετωλό πολιτικό Αγέλαο το 217 στη σύσκεψη η οποία έγινε στην Αύπακτο λίγο πριν από το ξεκίνημα του Πρώτου Μακεδονικού Πολέμου. Κανένας δεν θα μπορούσε να φανταστεί ότι κάποιες δεκαετίες αργότερα οι Έλληνες θα είχαν όντως χάσει αυτή την ελευθερία του να κάνουν πόλεμο και ειρήνη. Αυτό όμως που γίνεται στις αρχές του 1ου π.Χ. αιώνα και κατά τη διάρκεια του 1ου π.Χ. αιώνα είναι κάτι που ακόμα και ο Πολύβιος δεν θα μπορούσε να είχε φανταστεί, κάτι που κανένας Έλληνας δεν μπορούσε να φανταστεί ότι θα συμβεί το 2ο π.Χ. αιώνα. Είναι η Ελλάδα να μην γίνεται μονάχα πεδίο συγκρούσεων ανάμεσα στους Έλληνες και τους Ρωμαίους ή ανάμεσα στις ελληνικές πόλεις όπως ήταν παραδοσιακά, αλλά για πρώτη φορά να γίνεται πεδίο σύγκρουσης των φιλοδοξιών εντελώς ξένων προς την Ελλάδα δυνάμεων. Από τη μια πλευρά ενός ημι-βάρβαρου, επιφανειακά εξελινισμένου βασιλιά, του Μηθριδάτη του 6ου του Ευπάτορα, και από την άλλη πεδίο στις συγκρούσεις, πεδίο μάχης, στις συγκρούσεις ανάμεσα σε Ρωμαίους στρατηγούς και φιλόδοξους πολιτικούς. Οι Ρώμοι, μετά την δημιουργία των επαρχιών στην Ασία και την Κιλικία, είναι πλέον μια δύναμη που η επιρροή της και η άμεση άσκηση εξουσίας εκτείνεται από την Ισπανία έως περίπου την κεντρική Μικρά Ασία. Συνεχίζει φυσικά να ασκεί όχι μόνο πολιτική εξουσία, αλλά και να εκμεταλλεύεται τις οικονομικές δυνατότητες αυτών των περιοχών. Το σύστημα των τελωνών, το σύστημα του πληστηριασμού φόρων, το έχω εξηγήσει σε μια προηγούμενη ενότητα. Οι τελώνες είναι εκείνοι οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για την ίσπραξη των φόρων, αφού προηγουμένως έχουν προπληρώσει τους φόρους στη Ρώμη. Αυτό οδηγεί σε μια πρωτοφανή εκμετάλλευση του πληθυσμού, σε πληρωμή φόρων πολύ υψηλότερων από αυτούς που πλήρωναν οι ελληνικοί πληθυσμοί των πόλεων στα διάφορα βασίλεια. Αυτή η μαζεμένη οργή και δυσαρέσκεια των Ελλήνων εκδηλώνεται στην υποστήριξη όποιου είναι σε θέση να τους υποσχεθεί ότι θα ανακτήσουν την αφορολογησία και την ανεξαρτησία τους. Και αυτός είναι ένας μονάρχης εξαιρετικά ευφυής, εξαιρετικά μορφωμένος και εξαιρετικά φιλόδοξος, αδίστακτος, ένας βασιλιάς από ένα περιφερειακό βασίλειο που μέχρι αυτή τη στιγμή δεν έχει παίξει σχεδόν κανένα σημαντικό ρόλο στην ιστορία της ελληνιστικής εποχής, το βασίλειο του Πόντου. Το βασίλειο του Πόντου δημιουργήθηκε στις αρχές του 3ου π.Χ. αιώνα, καθώς αποκόπηκε από την επαρχία της Καπαδοκίας. Ο πρώτος δυνάστης του βασιλείου της περιοχής του Πόντου ήταν ένας Πέρσης ευγενής με το όνομα Μηθριδάτης. Ο γιος του, ο Μηθριδάτης, ο λεγόμενος Κτίστης, έγινε βασιλιάς από το 281, γύρω στο 281 π.Χ. και στη συνέχεια αυτό το σχετικά μικρό βασίλειο επεκτάθηκε στις νότιες ακτές του Ευξήνου Πόντου. Διέθετε μια σειρά από σημαντικά λιμάνια, την Άμαστρη, την Συνόπη και την Τραπεζούντα, και κυρίως μπορούσε να παίξει έναν πολιτικό και οικονομικό ρόλο σε σχέση όχι με την Δυτική Μικρά Ασία, αλλά κυρίως σε σχέση με την περιοχή του Ευξήνου Πόντου. Δυστυχώς δεν έχω τη δυνατότητα να αναφερθώ εδώ εκτενώς στην ιστορία των ελληνικών αποικιών της Μαύρης Θάλασσας που έχουν τη σημασία τους για αυτή την περίοδο, αλλά αρκεί να πω μόνον ότι ο Εύξηνος Πόντος αποτελεί κατά κάποιο τρόπο μια κλειστή θάλασσα όπου υπάρχει μια πολιτιστική και οικονομική κοινή, δηλαδή μια γλώσσα επικοινωνίας ανάμεσα στις περιοχές που βρίσκονται στη νότια ακτή της Μαύρης Θάλασσας του Ευξήνου Πόντου, τη βόρεια ακτή και τη δυτική ακτή στη σημερινή Ρουμανία και Βουλγαρία. Σταδιακά, ο
οι βασιλείς του Πόντου, που όλοι έχουν το όνομα Μηθριδάτης, Μηθριδάτης 1 έως 5, ο Μηθριδάτης ο Πέμπτος το 150 έως 120 π.Χ. ως σύμμαχος των Ρωμαίων διευρύνει τα εδάφη του βασιλείου του. Μια δραματική αλλαγή γίνεται μετά το θάνατο του Μηθριδάτη του Πέμπτου, όταν τον διαδέχεται η χήρα του, η Λαοδίκη, και ο ένας από τους γιους του, ο Μηθριδάτης ο Χριστός. Χριστός με ήττα, δηλαδή ο καλού χαρακτήρα. Ο άλλος αδελφός, ο Μηθριδάτης ο Ευπάτορ, αυτός που έχει καλό πατέρα, αναγκάζεται να φύγει στην εξορία. Θα επιστρέψει 7 χρόνια αργότερα, γεμάτος οργή για εκδίκηση, θα δολοφονήσει τον αδελφό του, θα φυλακίσει και στη συνέχεια θα δολοφονήσει τη μητέρα του και θα γίνει βασιλιάς του Πόντου με άμετρη φιλοδοξία. Η φιλοδοξία του στην αρχή διαχέεται προς την Ανατολή, τον οδηγεί σε μια σειρά από εκστρατείες οι οποίες θα του επιτρέψουν να καταλάβει την Κολχίδα, από όπου έχει τη δυνατότητα να επηρεάζει τα πολιτικά πράγματα και στην βόρεια ακτή της Μαύρης Θάλασσας, παραδείγματος χάριν κατά καιρούς υποστηρίζοντας ελληνικές πόλεις όπως η Χερσόνησος, η Ταυρική, η σημερινή Σεβαστούπολη, σε διάφορους πολέμους που έχει εναντίον βαρβάρων φίλων που κατοικούν σε αυτή την περιοχή. Ο Μηθριδάτης έτσι αποκτά πολιτική επιρροή στην ανατολική ακτή και τη βόρεια ακτή της Μαύρης Θάλασσας. Όμως οι φιλοδοξίες του τον οδηγούν πολύ μακρύτερα. Επί 20 περίπου χρόνια προσπαθεί συνεχώς με διάφορες ενέργειες να αποκτήσει πολιτική επιρροή ή να κατακτήσει περιοχές στα σύνορά του με την Γαλατία και κυρίως με την Καπαδοκία. Δεν θα αναφερθώ εδώ εκτενώς στις διάφορες περιπέτειες τις οποίες έχει από το 113 π.Χ. έως το 89, πάντως όταν το 89 π.Χ. Ο βασιλιάς της Βυθινίας ο Νικομίδης εισβάλλει σε εδάφη, μάλλον λεηλατή εδάφη στα σύνορα με τον Πόντο, το βρίσκει αυτό ο Μηθριδάτης σαν ευκαιρία να εισβάλλει στην Βυθινία. Αυτό ενώ έχοντας καταλάβει ταυτόχρονα, μάλλον έχοντας θέσει στο θρόνο της Καπαδοκίας έναν συγγενή του. Η Ρώμη πληροφορείται αυτά τα γεγονότα από τον έπαρχο φυσικά της Ασίας και οι επιτυχίες του Μηθριδάτη δίνουν θάρρος στους ελληνικούς πληθυσμούς της Μικράς Ασίας αλλά και πέραν της Μικράς Ασίας στην κεντρική Ελλάδα, βλέποντας να αναδεικνύεται μια νέα μεγάλη δύναμη η οποία μπορεί να αποτελέσει μια πρόκληση για τη Ρώμη, η οποία μπορεί να απειλήσει την κυριαρχία της Ρώμης. Το μίσος το οποίο έχει συγκεντρωθεί στην Ελλάδα κατά των Ρωμαίων δημοσιονών, κατά της Ρωμαϊκής εξουσίας, είναι τόσο μεγάλο που όταν ο Μηθριδάτης το 88 π.Χ. βρίσκεται στην Έφεσο της Μικράς Ασίας και δίνει την εντολή να δολοφονηθούν όλοι οι Ρωμαίοι και οι Ιταλοί, σε μία νύχτα στους λεγόμενους Εφέσιους Εσπερινούς, σύμφωνα με αρχαίες πληροφορίες, 80.000 Ρωμαίοι και Ιταλοί, έμποροι, τελώνες, τραπεζίτες, κάτοχοι γης, μαζί με τις οικογένειές τους εκτελούνται. Φυσικά είναι πολύ πιθανό αυτός ο αριθμός να είναι υπερβολικός, αλλά μας δείχνει το μέγεθος, την έκταση του μίσους, την έκταση των προβλημάτων. Ταυτόχρονα ο Μηθριδάτης αποκτά και άλλους υποστηρικτές, παραδείγματος χάρη στην Κρήτη, στα νησιά του Αιγαίου και κυρίως στη Μητροπολιτική Ελλάδα, στην Αθήνα. Για τον τρόπο με τον οποίο οι Έλληνες δέχονται τις κατακτήσεις του Μηθριδάτη, δηλαδή την εισβολή μέσω της Μικράς Ασίας και της Καπαδοκίας και την κατάκτηση πολύ μεγάλων περιοχών στη Μικρά Ασία, τον τρόπο με τον οποίο αποδέχονται αυτές τις πληροφορίες μας τον δείχνει πάρα πολύ ανάγλυφα ένας σύγχρονος ιστορικός, ο Ποσειδώνιος, ο οποίος δίνει πάρα πολύ ενδιαφέρουσες περιγραφές για το πώς υποδέχονται οι Αθηναίοι το 88 π.Χ.
τοπικό πολιτικό και φιλόσοφο τον Αθηνίωνα ή Αριστίωνα, και τα δύο ονόματα μαρτυρούνται, ο οποίος μετά από μια πρεσβεία προς τον Μηθυδράτη επιστρέφει για να ανακοινώσει στους Αθηναίους τον ερχομό ενός βασιλιά, τον οποίο μπορούν να υποδεχτούν ως νέο Διόνυσο, ως μια υπόσταση, ας το πούμε, του Διονύσου. Οι πληροφορίες που δίνει στους Αθηναίους είναι εξαιρετικά υπερβολικές. Περιγράφει ο Ποσειδώνιος έναν λόγο που εκφωνεί ο Αθηνίων με πάρα πολύ θεατρικότητα στην αγορά της Αθήνας. Λέει: ο βασιλιάς Μηθριδάτης κυριαρχεί στη Βυθινία και την Κιλικία, οι βασιλιάδες της Περσίας και της Αρμενίας είναι οι υπηρέτες του, ο Ρωμαίος έπαρχος της Παμφιλίας, ο Κόιντος Όπιος, έχει παραδοθεί και τον σέρνει με αλυσίδες. Όλα αυτά φυσικά δεν έχουν καμία σχέση με την πραγματικότητα. Δεν υπάρχει καμία πόλη η οποία να μην τον τιμά, και αφού έχει παρουσιάσει έτσι εξογκωμένα τη δύναμη του Μηθριδάτη, καταλήγει ο Αθηνίων, και αυτό είναι χαρακτηριστικό για τις ελπίδες τις οποίες συνδέουν οι ταλαιπωρημένοι, θύματα εκμετάλλευσης και εξευτελισμένοι Έλληνες από μια περίοδο μακρά ρωμαϊκής κυριαρχίας με έναν ξένο βασιλιά. Να μην ανεχτούμε άλλο την αναρχία που έχουν επιβάλει οι ρωμαϊκοί σύγκλιτος σε εμάς, να μην ανεχτούμε άλλο να καταλύεται το πολίτευμά μας, να μην ανεχτούμε άλλο τα ιερά μας να είναι κλειστά, τα γυμνάσια μας να μην τα περιποιείται, να μην τα επιμελείται κανένα, στα θέατρά μας να μην λαμβάνουν πλέον συνεδριάσεις στα θέατρά μας, τα δικαστήριά μας να είναι βουβά και η πνίκα εκεί που κάποτε είχε δοθεί μια θεϊκή κρίση να είναι μακριά από τη συνέλευση του λαού. Αυτό το οποίο υπόσχεται ο Αθηνίων είναι μια πλήρης αποκατάσταση της πολιτιακής τάξης που υπήρχε παραδοσιακά στην Αθήνα, μιας απόλυτης ελευθερίας, της αποκατάστασης όχι μονάχα τύπης αλλά και ουσία ενός δημοκρατικού πολιτεύματος. Οι Αθηναίοι με μεγάλο ενθουσιασμό τον εκλέγουν στρατηγό, με αποτέλεσμα ο Αθηνίων να το εκμεταλλευτεί αυτό και να εγκαταστήσει μια προσωπική εξουσία που αργότερα οι πηγές την χαρακτηρίζουν ως τυραννίδα. Αυτή την εποχή στη Ρώμη ξεσπάει ο πρώτος εμφύλιος πόλεμος. Είναι μια εποχή κρίσιμη όχι μονάχα για την ρωμαϊκή εξωτερική πολιτική, αλλά και την ρωμαϊκή εσωτερική πολιτική. Υπάρχει εδώ και χρόνια μια σύγκρουση ανάμεσα στους ποπουλάρες και τους οπτιμάτες, δηλαδή τους εκπροσώπους της αριστοκρατίας και τους εκπροσώπους του λαού. Βασικά θέματα για τα οποία διαφωνούν είναι παραδείγματος χάριν οι μεταρρυθμίσεις, ο αναδασμός της γης, η αγορά φτηνού σιταριού για τον φτωχό πληθυσμό, η αποκατάσταση των βετεράνων των διαφόρων πολέμων. Οι εκπρόσωποι των δύο παρατάξεων είναι από τη μια πλευρά ο ύπατος Σίλας, υποστηρικτής των οπτιμάτες, και ο Μάριος, ο υποστηρικτής των ποπουλάρες. Ο Σίλας κατορθώνει με βία να πάρει την εντολή να ξεκινήσει μια εκστρατεία κατά του Μηθριδάτη. Το πετυχαίνει αυτό με κάτι ασύλληπτο μέχρι τώρα για τη Ρώμη, δηλαδή εισβάλλοντας τη Ρώμη με στρατό, με 6 λεγιώνες και εκδιώκοντας τον Μάριο. Φτάνει έτσι στην Ήπειρο το 87 π.Χ. με 5 από τις 6 λεγιώνες. Ο Μάριος έχει καταφέρει να επιστρέψει στη Ρώμη, αλλά πεθαίνει λίγο αργότερα. Ο Σίλας χωρίς καθυστέρηση μέσω της Βιωτίας φτάνει στην Αθήνα, πολιορκεί την πόλη, η οποία βρίσκεται μετά από μακρά πολιαρκία σε τρισάθλια κατάσταση, και έτσι τελικά ο Αθηνίων στέλνει μία πρεσβεία στον Σίλα. Πάλι ο Πλούταρχος των δύο του Σίλα περιγράφει τα επιχειρήματα που είχαν οι εκπρόσωποι, οι πρεσβευτές των Αθηναίων. Λέει δεν έλεγαν τίποτα επί της ουσίας, αλλά απλώς μιλούσαν με περηφάνεια για το Θησέα και τον Εύμολφο και τους Περσικούς πολέμους, μέχρι που ο Σίλας τους σταμάτησε και τους είπε: «Κύριοι μου, πηγαίνετε σπίτι σας, εγώ δεν ήρθα εδώ πέρα για να μάθω ιστορία, αλλά ήρθα για να υποτάξω έναν επαναστάτη». Η Αθήνα αναγκάστηκε να παραδοθεί την 1η Μαρτίου του 86 π.Χ. και ο Σίλας την παρέδωσε στην λαιλασία. Ήταν μια από τις μεγαλύτερες καταστροφές που υπέστη η Αθήνα ποτέ στην ιστορία της.
Ακολούθησαν νίκες των στρατευμάτων του στη Βιωτία, στην Χερονία και τον Ορχομενό και ταυτόχρονα αρχίζει να καταρρέει η δύναμη του Μηθριδάτη και στη Μικρά Ασία. Οι ελληνικές πόλεις διαπίστωσαν ότι είχαν ανταλλάξει τη ρωμαϊκή κυριαρχία με την κυριαρχία ενός ημιβάρβαρου βασιλιά, ο οποίος δεν ενδιαφερόταν ούτε για τη δημοκρατία ούτε για την ελευθερία τους, απλώς ενδιαφερόταν για την επικράτηση της δικής του εξουσίας. Ο Μηθριδάτης αντιλαμβάνεται ότι σε αυτή την περίοδο δεν μπορεί να αντιμετωπίσει δύο μέτωπα, από τη μια μεριά το μέτωπο των Ρωμαίων και από την άλλη το μέτωπο ελληνικών πόλεων οι οποίες τον έχουν εγκαταλείψει, και έτσι αναγκάζεται το 85 π.Χ. να έρθει σε μια συμφωνία με τον Σύλλα στην Δάρδανο της Μικράς Ασίας και αποφασίζουν να υπογράψουν μια ειρήνη με την οποία ο Μηθριδάτης υποχρεώνεται να εγκαταλείψει όλα τα εδάφη τα οποία έχει κατακτήσει από το 88 π.Χ. και μετά. Ο Σύλλας επιστρέφει στη Ρώμη, όπου γίνεται λίγο αργότερα δικτάτορας και αναμορφώνει το ρωμαϊκό πολίτευμα. Η ειρήνη της Δαρδάνου δεν υπήρχε περίπτωση να διαρκέσει για πολύ. Αμέσως μετά το 84 π.Χ. ξεσπάει ο δεύτερος Μηθριδατικός πόλεμος, όταν ένας από τους αξιωματικούς του Σύλλα εισβάλλει στο Πόντο επειδή θεωρεί ότι ο Μηθριδάτης πρόκειται να συνεχίσει τον πόλεμο. Ο Σύλλας τον διατάσσει να σταματήσει αυτή την εκστρατεία. Αυτός ο δεύτερος Μηθριδατικός πόλεμος κρατάει λίγο. Τα πράγματα όμως οδηγούνται πάλι σε μία σύραξη όταν το 74 π.Χ. ο βασιλιάς της Βυθινίας, του κράτους δηλαδή, του βασιλείου το οποίο υπάρχει ανάμεσα στον Πόντο και την Μικρά Ασία, ο Νικομίδης ο τέταρτος πεθαίνει και με τη διαθήκη του αφήνει και αυτό το βασίλειό του στη Ρώμη. Η Ρωμαϊκή Σύγκλιτος αποφασίζει η Βυθινία να γίνει μια ακόμα επαρχία στη Μικρά Ασία το 74 π.Χ. και να παραδοθεί στην εκμετάλλευση από τους Τελώνες. Ο Μηθριδάτης βρίσκει πάλι την ευκαιρία από αυτό το κενό εξουσίας που υπάρχει μετά το θάνατο του Νικομίδη να εισβάλλει στη Βυθινία και να κερδίσει πάλι την υποστήριξη τοπικών πληθυσμών που δεν έχουν καμία διάθεση φυσικά να πληρώνουν φόρο στους Ρωμαίους. Για άλλη μια φορά οι πολιτικές διαμάχες στη Ρώμη και οι πολιτικές φιλοδοξίες στη Ρώμη επιδρούν στην ιστορία σε αυτό το μέρος του κόσμου, δηλαδή στην Μικρά Ασία. Στη Ρώμη έχει ιδιαίτερη σημασία για τους αριστοκράτες το να έχουν imperium, δηλαδή το να έχουν εντολή διοίκησης λεγιώνων, στρατιωτικών μονάδων. Όσο περισσότερο και όσο διαρκεί αυτή η εξουσία, τόσο περισσότερες δυνατότητες έχουν να μοιράσουν λάφυρα στους στρατιώτες τους και να κερδίσουν δόξα και θριάμβους. Ο Λούκιος Λικίνιος Λούκουλος, ο οποίος είναι περισσότερο γνωστός για τα γεύματά του από ότι για τις κατακτήσεις του, κατορθώνει να αναλάβει την διοίκηση, τη στρατιωτική διοίκηση για τον τρίτο Μηθριδατικό πόλεμο που ξεκινάει το 73 π.Χ. Ο Λούκουλος στην αρχή έχει εξαιρετικές επιτυχίες, κατορθώνει να νικήσει τον Μηθριδάτη και όχι μόνο να τον νικήσει, αλλά να καταλάβει όλο το βασίλειό του. Ο Μηθριδάτης καταφεύγει στο βασίλειο του Τιγράνη στην Αρμενία και ο Λούκουλος συνεχίζει την επέλασή του μέσα από την μικρή Αρμενία μέχρι την Αρμενία, όπου καταφέρνει μάλιστα να νικήσει τον βασιλιά Τιγράνη σε μια σημαντική μάχη, και ο λόγος που συνεχίζει την εκστρατεία, ενώ είναι πέραν από την εντολή την οποία έχει, δηλαδή να νικήσει τον Μηθριδάτη, είναι διότι προσπαθεί να αποκτήσει μέσω της επιτυχίας του στον πόλεμο αυτό ισχυρά χαρτιά για την πολιτική εξουσία στη Ρώμη. Είναι μια περίοδος όπου υπάρχει έντονος συναγωνισμός ανάμεσα σε φιλόδοξους Ρωμαίους. Ο Πομπίος, τον οποίο θα συναντήσουμε στη συνέχεια, έχει αποκτήσει δόξα καθώς έχει κατορθώσει να νικήσει τον Σερτόριο στην Ισπανία, που για κάποιο διάστημα έχει δημιουργήσει ένα δικό του κράτος. Το 72 π.Χ. Ολοκληρώνει την επανακατάκτηση της Ισπανίας. Στη Ρώμη, στην Ιταλία, ο Μάρκος Λικίνιος Κράσος, ο οποίος είναι ο πλουσιότερος Ρωμαίος, έχει κατορθώσει να νικήσει τον Σπάρτακο, δηλαδή να φέρει σε πέρας την μεγάλη επανάσταση των δούλων, η οποία έχει απειλήσει την Ρώμη από το 73 έως το 70 π.Χ.
Ταυτόχρονα το 74 π.Χ. γίνεται ένας πειρατικός πόλεμος στην περιοχή του Νοτιού Αιγαίου και της Κρήτης. Έχοντας λοιπόν να αντιμετωπίσει όλους αυτούς τους ενδεχόμενους πολιτικούς αντιπάλους στη Ρώμη, ο Λούκουλος ενδιαφέρεται να συγκεντρώσει όσο το δυνατόν μεγαλύτερη δόξα και λάφυρα. Συνεχίζει λοιπόν την εκστρατεία του στην Αρμενία, μέχρι όμως που το 69 π.Χ. ο στρατός του επαναστατεί, δεν δέχεται να συνεχίσει την εκστρατεία σε περιοχές στις οποίες δεν είχε πατήσει ποτέ πόδι Ρωμαίος. Η Ρωμαϊκή Σύγκλιτος το 69 τον απαλλάσσει από την διοίκηση των στρατευμάτων και το 67 ο Λούκουλος είναι υποχρεωμένος να υποχωρήσει μετά από την, όπως είπαμε, την εξέγερση του στρατού του. Και ό,τι γράνησε να καταλαμβάνει το βασίλειό του, αλλά και ο Μηθριδάτης στο βασίλειο του Πόντου. Το μόνο που έχει καταφέρει επομένως ο Λούκουλος μετά από όλες αυτές τις εκστρατείες είναι να φέρει την Ρώμη πάλι στο σημείο της εκκίνησης, δηλαδή να βρισκόμαστε στο σημείο 0.